σας λέγανε όλοι χειρουργείο. Ναι, ναι. Και μετά έρχεστε σε μένα. Λαπαροσκόπηση και όλα αυτά. Λαπαροσκόπηση, τα γνωστά, λαμπαδοσκόπηση. Ναι, ναι. Μετά από 2 χρόνια που είχατε την κίστη, έρχεστε σε μένα. Ναι. Σας κάνω μια θεραπεία, η οποία διέρχησε πόσο? Περίπου 1 μήνα και από εκεί μετά το παρακολουθούσαμε. Ωραία. Και η κίστη έφυγε σε πόσο διάστημα? Εγώ έκανα μετά ένα υπέρηχο εσωγεννητικών οργάνων μετά από 6-7 μήνες και Ναι. μου είπανε ότι δεν έχετε τίποτα. Ναι, ναι. Τον οποίο υπέρηχο δεν το κάνατε σε μένα, Όχι, όχι. ώστε να μπορούσα να σας πω ψέματα. Όχι, που δεν έχω λόγο κάποιο βέβαια. διαγνωστικό. Τι ψέματα να μου πείτε, λίγο Ναι, τώρα. ναι, εντάξει. Ωραία. Καταρχήν να πω ότι εγώ αυτό δεν το ήξερα, γιατί έχω πολλές γυναίκες τέτοιες, αλλά πιθανώς δεν με ενημερώσατε. Ναι, δεν σας ενημέρωσα. Οπότε τώρα που το λέτε. Και λείπω και στην επαρχία και τώρα που σας είδα έτσι χάρηκα πάρα πολύ. Δεν έχω πρόβλημα. Οπότε τώρα που το λέτε, χαίρομαι και εγώ που το ακούω. Αλλά χαίρονται και πολλές γυναίκες που θα σας ακούσουν και θα πούνε στον εαυτό τους ή σε φίλες τους ότι ξέρετε, να, η γυναίκα αυτή είχε κίστη, της λέγανε χειρουργείο, την είχε 2 χρόνια και σε 6 μήνες να πούμε. Θεραπεύτηκε με αυτόν τον τρόπο. Ναι, εγώ δόξα τω Θεώ όλα πήγανε καλά. Χαίρομαι. Τώρα να σας κάνω